Όλοι θα λέγαμε οι πατέρες στο Άγιο Όρος, οι σοβαροί πατέρες που δεν παίρνουν χρήματα όπως είναι τα μοναστήρια, τα 20 μεγάλα μοναστήρια, οι ηγούμενοι κλπ. Και κάποιοι άλλοι, αλλά όλοι οι σοβαροί πατέρες είναι ενάντια στον εμβολιασμό. Μας λένε, εμάς που βγαίνουμε έξω από το Άγιο Όρος, πέστε στους ανθρώπους να μην εμβολιαστούν. Πέστε στους ανθρώπους να μην εμβολιαστούν. Και κάποιοι από τους πατέρες αυτούς είναι και πολύ αυστηροί. Ο πατήρ Γαβριήλ, παραδείγματος χάρη, το γνωρίζετε τον πατέρα Γαβριήλ, που έχει ένα κελάκι κοντά στην Παναγούδα που κατοικούσε ο πατήρ Παΐσιος, είναι πιο αυστηρός από όλους, θα λέγαμε. Και μας είπε την άλλη φορά που είμαστε εκεί, την περασμένη φορά, γράφει μια ταμπέλα και γράφει εκεί έξω από το κελάκι μου, όποιος έχει εμβολιαστεί δεν τον δέχομαι καθόλου για συζήτηση. Να μην έρθει καθόλου να πάρει την ευχή μου. Εμάς μας φάνηκε λίγο αυστηρό αυτό και λέμε, όμως επειδή η κοινότητα είναι υπέρ του εμβολιασμού και προπαγανδίζει η κοινότητα του Αγίου Όρους, τα 20 δηλαδή μεγάλα μοναστήρια, προπαγανδίζουν τον εμβολιασμό, σκεφτήκαμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα, να βάλουμε την ταμπέλα αυτή, την πινακίδα που θέλει ο Γερο Γαβριήλ, μόνο και μόνο για να έχουμε, να κάνουμε τους ανθρώπους αυτούς της κοινότητας να θυμώσουν εναντίον αυτών που δεν έχουν εμβολιαστεί, γιατί τον πατέρα Γαβρίλη ο κόσμος τον αγαπάει και έχει μεγάλη ευλάβεια ο κόσμος απέναντι στο πρόσωπό του. Αλλά επειδή τελικά συμβουλευτήκαμε και κάποιους άλλους πατέρες, αποτυχισμένους πατέρες, αλλά έξω από το Άγιο Όρος, επεκράτησε η άποψη να μην την βάλουμε αυτή την επιγραφή. Εκείνο όμως που θέλω να σας πω είναι ότι ο Γέρο Γαβρίλη είναι πολύ αυστηρός με τους εμβολιασμένους και πιστεύει ότι αυτό είναι ένας μεγάλος συμβιβασμός, μια μεγάλη αβαρία στα θέματα της πίστης. Το ίδιο πιστεύουν και άλλοι πατέρες, σοβαροί πατέρες, ιερείς, πνευματικοί του Αγίου Όρους, ότι είναι όποιος δηλαδή εμβολιαστεί, μπορεί να το κάνει ο άνθρωπος αυτός για να μην χάσει τη δουλειά του, γιατί τα παιδιά του θα πεινάσουν, γιατί δεν έχει τη δύναμη να αντισταθεί, αλλά οι πατέρες εκεί στο Άγιο Όρος πιστεύουν ότι είναι ένας μεγάλος συμβιβασμός στην πνευματική ζωή του ανθρώπου, το να κάνει κανείς το εμβόλιο, γιατί αυτό θα επιφέρει στη συνέχεια και άλλα πράγματα και άλλους συμβιβασμούς. Είναι λοιπόν πολύ αυστηροί οι πατέρες του Αγίου Όρους στο θέμα του εμβολιασμού, οι σοβαροί πατέρες του Αγίου Όρους στο θέμα του εμβολιασμού και μας λένε ανά πάσα στιγμή να σας το μεταφέρουμε, μεταφέρετε τους ανθρώπους να προσέξουν το εμβόλιο. Είναι μια μεγάλη καλωστημένη παγίδα της νέας εποχής το θέμα αυτό του εμβολίου. Και σας τα μεταφέρουμε αυτά τα πράγματα, τα λόγια αυτά των πατέρων του Αγίου Όρους, των σοβαρών πατέρων του Αγίου Όρους, αδελφοί μου, για να τα έχετε υπόψη σας κι εσείς και να δείτε ότι η δικτατορία και η καταπίεση των ανθρώπων σήμερα, των ανθρώπων που δεν θέλουν να εμβολιαστούν, δεν θέλουν, δεν έχουν δικαίωμα οι άνθρωποι αυτοί να είναι ελεύθεροι, να μην θέλουν κάτι. Αυτό το πράγμα λοιπόν, το να μην θέλουν να εμβολιαστούν οι άνθρωποι, να θέλω εγώ να πεθάνω από τον κορονοϊό. Ας πεθάνω από τον κορονοϊό. Προτιμώ να πεθάνω από τον κορονοϊό. Όχι, θα εμβολιαστείς. Το σκοπό σας είναι ο εμβολιασμός, γιατί πρέπει να έχουν τον έλεγχο των ανθρώπων. Και επειδή γνωρίζουν λοιπόν ότι με το θέμα του εμβολίου πολύ λίγοι θα πεθάνουν, οι πιο πολλοί θα πεθάνουν από το εμβόλιο, και έχουμε καθημερινά τέτοια περιστατικά,